Alice εδώ και σήμερα θα είμαστε εδώ στη θάλασσα με τον φίλο μου τον Κωνσταντίνο. Πες ένα γεια. Δεν μπορώ να δείξω τα face μας γιατί μπορεί να γίνει κάτι κακό. Εδώ είναι όλη η θάλασσα. Όλη. Και ναι. Θα σας πω... ναι. Ένα λεπτό. Ναι. Για να πιάω. Όχι αγάπη, εντάξει. Σίγουρα. Ναι, χαρά μου. Ου, αμούς. Δεν σε δω τι κρατάω. Έλα. Έλα, πιάσε την άλλη πλευρά. Έλα. Πιάνουμε την 1, 2, 3. Για πού μου τα βάλες, Κωνσταντίνο? Και κλειδιά. Και ναι. Είμαστε εδώ. Στη θάλασσα. Πάμε παραλία. Και αυτή εδώ είναι το θώμα του Κωνσταντίνου. Και αυτό είναι το θώμα. Θα πάει τραβά βίντεο, ρε. Τραβώ. Τωμά. Ναι. Σταμάτα το ρίξω να άρχισε. Τι? Σταμάτα το ρίξω να άρχισε. Όχι. Σκοτώθηκε στα ούλια να... Όχι, μόνο τούτο είναι αυτό. Παιδιά, αν μπορείτε, δώστε μου. Πάμε. Δώσ' μου τούτο. Ναι. Πάμε. Ναι, απλά σε κρατούσα. Δεν να πάρω εγώ. Πάμε. 1, 2, 3, σηκώνεις το. Είναι. Πάμε. Κάτι που βάλουμε τώρα όσοι δεν ξέρετε. Ναι. Πάμε εδώ. Πάμε. Οπ, τι έγινε, ένα λεπτό. Μαμά, κρατάς λίγο. Ναι. Έλα. Εντάξει, πάμε. Παιδιά. Περίμενε ρε πίτα. Πάρεις τις παντόφλες. Και αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like, subscribe, share. Γεια.